Ο δεύτερος κανόνας L'Hopital που θα δούμε αφορά την απροσδιόρεστη στη μορφή άπειρο δια άπειρο. Όταν έχουμε δηλαδή να δούμε ποιο είναι το όριο του πηλίκου f του χ για g του χ, όταν το χ τίνει σε ένα σημείο α, το οποίο και αυτό θα μπορούμε να το πάρουμε στην άπειρο επιλυνάπειρο, δεν έχει σημασία. Τι συμβαίνει όταν το όριο της f είναι ίσο με το όριο της g και είναι και τα δύο ας πούμε στην άπειρο. Εκεί δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα διαιρώντας, και ο δεύτερος κανόνας του L'Hopital μας λέει ότι και σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να αντικαταστήσουμε τα f και τα g με τα f τόνος και g τόνος. Αρκεί να έχουμε άπειρο δια άπειρο εδώ. Και πάλι δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτόν τον κανόνα αν δεν είμαστε σίγουροι ότι ισχύει αυτό και αυτό, ότι είναι τα δύο στην άπειρο. Πώς αιτιολογείται τώρα αυτός ο κανόνας? Για να κάνω μια σχεδόν πλήρη αλλά όχι τελείως τυπική αιτιολόγηση. Επειδή το f τίνει στο συνάπειρο, το f του χ, και το g τίνει στο συνάπειρο, εννοείται όταν το χ τίνει στο α, το πηλίκο, το f του χ δια g του χ, δεν πρόκειται να επηρεαστεί σχεδόν καθόλου αν το αφαιρέσουμε δύο σταθερές. Το χ0 και το f του χ0 και το g του χ0. Το χ0 πώς το διαλέγουμε τώρα? Θα το διαλέξουμε με τέτοιο τρόπο να είναι τόσο κοντά στο α, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι από το α μέχρι το χ0 το πηλίκο των παραγόγων είναι σχεδόν ίσο με το όριό του που το έχουμε ονομάσει παραπάνω R κεφαλαίο. Εμείς ξέρουμε ότι όταν το χ0 τίνει στο α, τότε το f τόνος του χ0 δια g τόνος του χ0 τίνει στο R. Έτσι έχουμε ορίσει το τι σημαίνει το R. Αν λοιπόν το χ0 το πάρουμε αρκετά κοντά στο α, μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι σε όλο αυτό το διάστημα το f τόνος δια g τόνος παντού εδώ μέσα είναι πάρα πολύ κοντά στο R. Τι εννοούμε εδώ πέρα? Όσο κοντά θέλουμε. Δηλαδή θα έπρεπε κανονικά να πάρουμε ένα ε θετικό κλπ. Ότι αυτό εδώ πέρα είναι ε κοντά στο R, αλλά ας μην το κάνουμε στην πλήρη του λεπτομέρεια, νομίζω δεν χρειάζεται. Διαλέγουμε λοιπόν πρώτα το χ0 ώστε αυτά να είναι πάρα πολύ κοντά και μετά προσταφαιρούμε το χ0 από το f του χ δια g του χ, παρατηρώντας ότι επειδή αυτά εδώ είναι τεράστια, το f του χ είναι τεράστιο, πάει στο συνάπειρο, και το g του χ είναι επίσης τεράστιο, έχοντας φιξάρει το f του χ0, μετά από λίγο, δηλαδή όταν το χ πάει αρκετά κοντά στο α, γιατί αυτό κάνει το χ, όταν πάει αρκετά κοντά στο α, το f και το e θα είναι τόσο μεγάλα που η διαφορά που θα μας κάνουν αυτές οι δύο σταθερές που έχουμε αφαιρέσει πάνω και κάτω θα είναι απειροελάχιστη. Δηλαδή ουσιαστικά θα είναι σαν να μην υπάρχουν, γι' αυτό γράφουμε το ίσον εδώ πέρα. Ωραία. Και τώρα εφαρμόσουμε το θεώρημα μέσης τιμής του Cauchy και παίρνουμε ότι θα είναι f τόνος δια g τόνος κάπου ενδιάμεσα, σε κάποιο ξ. Και το ξ αυτό είναι ανάμεσα στο α και στο χ0. Θα είναι ανάμεσα στο χ και στο χ0. Το χ μπορεί να είναι πάρα πολύ κοντά στο α, να είναι εδώ. Το χ αυτό θα είναι ανάμεσα στο χ και στο χ0. Αλλά επειδή το χ0, επειδή παντού εδώ μέσα ξέρουμε ότι το f τόνος δια g τόνος είναι πολύ κοντά στο r, έχουμε δείξει ότι το πηλίκο με το οποίο αρχίσαμε, όταν είμαστε αρκετά κοντά στο α, θα είναι σχεδόν το ίδιο με το f τόνος δια g τόνος σε κάποιο ενδιάμεσο σημείο. Όταν το χ τίνει στο α, όταν το χ0 το πάρουμε αρκετά κοντά στο α, αυτό εδώ θα είναι πάρα πολύ κοντά στο r. Άρα έχουμε δείξει, επαναλαμβάνω όχι με όλη τη λεπτομέρεια, αλλά κάπως διαστητικά, ότι το πηλίκο του f του χ δια g του χ συγκλίνει, είναι το ίδιο με το όριο του f τόνος δια g τόνος, όταν το ξ και πάλι πάει στο α. Και όπως και στην περίπτωση της απροσδιόρεστης μορφής 0 δια 0, το α μπορεί να είναι και σύν πλην άπειρο. Και αυτό γίνεται. Ο κανόνας παραμένει ο ίδιος. Και πάμε τώρα να δούμε κάποια παραδείγματα. Αν πάρουμε το όριο χ στο συνάπειρο του a στη χ δια χ τετράγωνο, και τα δύο πάνε στο συνάπειρο, οπότε δικαιούμαστε να χρησιμοποιήσουμε το κανόνα L'Hopital. Θα είναι το ίδιο με το όριο όταν το χ είναι στο συνάπειρο. Η παράγωγος του αριθμητή εξακολουθεί να είναι a στη χ και η παράγωγος του παρανομαστή είναι 2χ. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι εξακολουθούμε να έχουμε άπειρο δια άπειρο. Θα ξαναεφαρμόσουμε τον κανόνα του L'Hopital άλλη μια φορά. Αυτό είναι πολύ κοινό, το εφαρμόσει παραπάνω από μια φορά. Ο αριθμητής θα μείνει a στη χ, ο παρανομαστής θα γίνει 2. Και τώρα πλέον είναι ξεκάθαρο, έχουμε άπειρο δια 2,
άρα το όριο μας είναι το συνάπερο. Πάμε τώρα να δούμε τη μορφή χ δια λογάριθμος χ, όταν το χ τίνει στο 0. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι γινόμενο, δεν είναι πηλίκο, αλλά μπορούμε να το γράψουμε ως πηλίκο ως εξής. Το χ τίνει στο 0 από τα δεξιά, για να υπάρχει ο λογάριθμος του χ διαιρεμένος με το 1 δια χ. Εδώ τώρα, όταν το χ τίνει στο 0, αυτό τίνει στο πλην άπειρο, αυτό τίνει στο συνάπειρο, είναι μορφή άπειρο δια άπειρο, οπότε μπορούμε να πάρουμε τις παραγόγους μας και έχουμε, είναι το όριο όταν το χ τίνει στο 0 από τα δεξιά. Ποια είναι η παράγωγος του λογαριθμού του χ, είναι 1 δια χ. Η παράγωγος του 1 δια χ ποια είναι, πλην 1 δια χ τετράγωνο. Και τι παίρνουμε εδώ, θα πάρουμε πλην χ. Είναι το όριο λοιπόν όταν το χ τίνει στο 0 συν του πλην χ, που είναι φυσικά 0. Το όριο λοιπόν χ επί λογαριθμός χ είναι 0. Με άλλα λόγια, το χ μηδενίζεται όταν πάμε στο 0, ο λογάριθμος απειρίζεται, αλλά ο λογάριθμος είναι μια συνάντηση που απειρίζεται τόσο αργά που το χ που πάει στο 0 την νικάει κατά κράτος, έτσι, και επικρατεί το χ σε αυτόν τον ανταγωνισμό που κάνουμε μεταξύ τους, αυτό που πάει στο 0 και αυτό που πάει στο συνάπειρο. Και πώς θα κάνουμε το χ στην 1 δια χ, αυτό τώρα, αντί να το κάνουμε αυτό κατευθείαν, θα δούμε το λογάριθμο του που πάει. Ο λογάριθμος του χ στην 1 δια χ είναι φυσικά το 1 δια χ επί το λογάριθμο του χ. Όταν το χ πάει στο άπειρο, έτσι. Μπορούμε να το γράψουμε έτσι, λογάριθμος του χ δια χ. Όταν το χ πάει στο άπειρο και ο αριθμητής και ο παραναμαστής πάνε στο άπειρο. Άρα έχουμε ότι το όριο λοιπόν του λογαριθμού χ δια χ όταν το χ τίνει στο συνάπειρο είναι το όριο όταν το χ τίνει στο συνάπειρο. Παράγωγος του αριθμητή που είναι 1 δια χ, παράγωγος παραναμαστή είναι 1, που κάνει φυσικά 0. Τι δείξαμε λοιπόν, δείξαμε ότι ο λογάριθμος του χ στην 1 δια χ τίνει στο 0, άρα στο λογάριθμο τίνει στο στη μηδενική που είναι το 1. Ναι, αλλά αυτό είναι η αρχική μας συνάντηση, χ στην 1 δια χ λοιπόν τίνει στο 0, στο 1. Τίνει στο 1. Τώρα αυτό είναι